Νηστίσιμο αλάδοτο σάμαλι με μια πλούσια κρέμα, νηστίσιμη φυσικά, με άρωμα μαστίχας. Ένα ονειρεμένο γλυκό, μια απίστευτη συνταγή. Αγαπημένοι μου φίλοι, καλώς ήρθατε. Είμαι η Έφη και το Sweet Walks και πάμε να ετοιμάσουμε την πιο τέλεια, απίθανη, νηστίσιμη συνταγή. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 250 γραμμάρια χοντρό σιμιγδάλι, 200 γραμμάρια ψηλό σιμιγδάλι, 150 γραμμάρια ζάχαρη, 2 κάψουλες βανίλιας και ξύσμα από ένα πορτοκάλι, ένα λεμόνι και 2 κουταλάκια του γλυκού baking. Σε ένα γουδί θα βάλουμε 3 κόκκους μαστίχας, θα τους σπάσουμε και θα τους προσθέσουμε στα υπόλοιπα υλικά. Θα ανακατέψουμε όλα τα υλικά να αναμειχθούν. Θα κάνουμε ένα κενό στο κέντρο και θα προσθέσουμε 100 γραμμάρια νερό και μέσα σε 400 γραμμάρια χυμό πορτοκαλιού θα προσθέσουμε 1,5 κουταλάκι του γλυκού σόδα. Θα ανακατέψουμε ώστε να γίνει η χημική αντίδραση και θα προσθέσουμε μέσα στο μείγμα. Ολοκληρώνοντας θα προσθέσουμε ένα σφινάκι λικέρ μαστίχα. Εάν δεν έχουμε μπορούμε να προσθέσουμε ούζο και θα ανακατέψουμε όλα τα υλικά να αναμειχθούν. Το μείγμα μας είναι αρκετά υγρό και θα το αφήσουμε μισή ώρα να φουσκώσει. Για το σιρόπι θα χρειαστούμε 4 σκούπες νερό, 4 σκούπες ζάχαρη, μία φέτα πορτοκαλιού και μία φέτα λεμονιού και θα βάλουμε το σιρόπι μας να βράσει. Για την νηστίσιμη κρέμα θα χρειαστούμε 1 λίτρο νηστίσιμο γάλα, εγώ χρησιμοποίησα γάλα αμυγδάλου, 210 γραμμάρια ζάχαρη, 100 γραμμάρια νησεστέ, μία κάψουλα βανίλιας, ένα κόκκο μαστίχα στον οποίο θα σπάσουμε και θα προσθέσουμε στο μείγμα και ένα κουταλάκι του γλυκού ξύσμα λεμονιού. Και τώρα σε μέτρια φωτιά θα ανακατεύουμε διαρκώς μέχρι η κρέμα να πήξει. Και η κρέμα μας είναι έτοιμη, έχει αρχίσει κάνει αυτές τις μεγάλες φουσκάλες και ξεκολλά από τον πάτο του σκεύους. Αποσύρουμε από τη φωτιά και μεταφέρουμε σε ένα μπολ. Θα καλύψουμε με ένα ζελοφάν το οποίο θα εφάπτεται επάνω στην κρέμα και θα αφήσουμε την κρέμα στο πλάι να κρυώσει. Θα πάρουμε ένα ταψί και θα στρώσουμε αντικολλητικό χαρτί. Δείτε το μείγμα πως από υδαρές που ήταν πριν έχει φουσκώσει και είναι έτοιμο για να ψηθεί. Θα μεταφέρουμε το μείγμα στο ταψί και θα το απλώσουμε σε όλη την επιφάνεια απαλά με μία σπάτουλα χωρίς να το πιέσουμε. Θα ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις για 40 με 45 λεπτά ανάλογα με το φούρνο. Το σάμαλι είναι έτοιμο και μοσχομυρίζει. Αμέσως θα το βγάλουμε από το ταψί στο οποίο το ψήσαμε και θα το μεταφέρουμε σε ένα άλλο. Θα είμαστε πολύ προσεκτικοί γιατί καίει αρκετά. Και όπως είναι ζεστό το σάμαλι, θα προσθέσουμε το 1 τρίτο από το σιρόπι. Θα περιμένουμε 10 λεπτά, θα προσθέσουμε το επόμενο 1 τρίτο και άλλα 10 λεπτά για να προσθέσουμε και το τελευταίο σιρόπι. Με αυτό το τρόπο το σάμαλι θα τραβήξει το σιρόπι και θα φουσκώσει. Αφού προσθέσαμε σταδιακά το σιρόπι, θα χαράξουμε το γλυκό στα κομμάτια που θέλουμε να κοπεί αργότερα, ώστε να απορροφήσει σιρόπι παντού.
Η κρέμα έχει κρυώσει, θα τη χτυπήσουμε για λίγο με το μίξερ να αφρατέψει και είναι έτοιμη να τη μεταφέρουμε επάνω στο γλυκό. Για περισσότερη γεύση μπορούμε να καρβουδίσουμε 4 κουταλιές της σούπας φιλέ αμυγδάλου. Δείτε πόσο λαχταριστό έχει γίνει. Ένα υπέροχο καλοψημένο, σιροπιασμένο σάμαλι και μία πλούσια, πολύ νόστιμη και μυρωδάτη κρέμα. Και έτοιμη να το δοκιμάσουμε. Είναι πραγματικά απίστευτο. Έχει μοσχομυρίσει όλο το σπίτι. Αγαπημένοι μου φίλοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Εάν δεν έχετε έρθει στην παρέα μας, θα σας περιμένω με πολύ μεγάλη χαρά. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε. Να περνάτε υπέροχα.